parlare italiano io, una faccia, una razza, utanesca amore mio. Kiritatas uluprovitis, μολά σπαστά ελληνικά, περδιφθήκαν όλοι κλέφτες, σχήμας, σχίσας έγρικα. Bella fiore, clara scrofa, papa γύρι κορομιά, σκέψη πιάστη τα στραγάλ σας, ξεκινάει η τωριά. Τώρα Γιώργο. Ήρθε η ώρα για να φάτε το ψωμί του θεϊκό. Έλα έδιο, ρε παθμένο, θα πάθεις κανένα κακό. Ναι πάτερ. Δόκιμονα, άρωτο. Θα ανέβει η ώρα στέκνο περίμενη ψηλάς, θα στήσουν κυνηγέου να σάσουν τα μουριάς. Κοίταταν εδώ μητυχής, δόκας μέλανασμό. Θα φροντίσω γετρυπούδας να μην πιάσει ποτέ γιουμό. Χρόνια συγνωρίζει Πέρκου κι συμβίωσε καλός. Έτου πεις του γάπους είσαι κι απ' τα σίκα πιο γλυκός. Γι' αυτό ο παλιός ο Πάπας έφυγε από το Βατικανό. Ήταν παπαδιά και όχι Πάπας. Πήραζε τον πια στο ψηλό. Άγιρε, που άμα είπες, άμα ξύπνα πια την κασέτα. Είμαι σίγουρος στο Δήμο όλα που σπαγαίνουν τρέτα. Αυτό είναι κι αν δεν είναι τα μαρτύρια μεγάλα. Το πονάτς χάσει παράταξ και απόμε πια πονάλα. Είναι για τα πανηγύρια να πλαγεί, να τρώ, να πει. Και στο τέλος συνεντεύξεις στα κανάλια για να δει. Του Δήμαρχου τον αγαπώ, γι' αυτό και τελείς θα του δώσω. Στου σανατόριο Κρεβάτ, γι' αυτόν θα καπαρώσω. Γι' αυτό και το Συμβούλιο απόφαση πια δεν μπαίνει. Το Μπονάτς με τη στεναχώρια δίχως σταματμόφωμεν. Τα σκουπίδια δεν περάζει που είναι στις βασιλτουνιές. Θα νεσούν, μη το φοβάσαι, να οι εκλογές. Γύρω γεννήκαν χαλατσά, τα μονοπάτια πγάδια. Κανένας τους δεν χαπαριάζει, όλα γεννήκαν αρμάδια. Τα δημοτικά τα τέλη
κι άλλο λέει θα τα ανεβάσουν. Λέσβος άπνη καταντήσαν, απ' τον κόσμο θα την αδειάσουν. Απένδυο για να φύγουμε πρέπει να έχουμε καράβια. Γυναίω ματσίγη τράπεζα, μεγάλα ήταν ναυάγια. Πίσω από Μενεκελή, απ' τα νησιά, ενώνε τον οδιόχωσμεν τα χάν σνοργανωσιά. Πως είχαμε τις βουλευτικές επιλογές με σμάτσα, τον Καραγιάλ, τον Κουκουέ, τον Ντίν, τον Μιχάλ, την Κάτσα. Άλλος κέρδισε η τρίτη νεύρα, χάσει την αδικησίες. Το Μαϊντάπ βάρεσε τώρα που βγει Ζερβελής. Γιουπέρκους νύγβαλε καλά. Και μέλαξε και τη μάρκα. Την πατάτα είπε θα στηρίξει για να την βγάλει εκτός βάρκα. Βασίλη, κάθε πρόβλημα και άσυπνη εξουσία, λόγια καπιάλში καμιαλιά, φτάνει κουπηλασία. Κι υποψήφοι παρέτητς και διοπάθατοι ζημιές απ' πλημμύρα Δεκεμβρίου γίναν τίποτα άγιες. Μάθαν ούργοι αγιασότης να κουλπούν απ' την αράδα. Κατσαμπός και η σταυρίτσα κι αχ προφτέκανα βαρκάδα. Ότι ψαφέρ τα μπλάστρα μες στο αναγνωστήριο σαν είδε ότι πάει να γίνει κλειστό κολυμβητήριο. Χρόνια γούστουν το καζίνο για να βγάλει σαν τουριστές. Σαν οικογένεια όμως το πράγμα, όλοι θα τις κάνει κολυμβητές. Νίκη γιαγιά Σωτήρα και τα δυο μας τα μουσεία. Κρυβωτές, κυριά, Ιμτσούνης καταλήξαν στα σφαγεία. Ήξα που θα βάλει φάρο στο περιφερειακό. Την πυροσβεστική αλλάξε, κάντε την λιμενικό. Καλά που είναι καρπυρός τούτος βοημένος τόπος. Κι άμα τον εκμεταλλευτείς, σίγουρα πες τον κόπος. Στο εμπόριο γιαγιασότης πάντα ήταν ξακουστοί. Πλούσαν, τρώγαν κι αγοράζαν κι όλοι ήταν ονομαστοί. Πού να ξέραν και παλιοί πως θα τον φάμα. Κόκα, χασίς και ηρωίν τόπιο σαν ήταν πράμα. Τώρα τα προϊόντα μας είναι εξελιγμένα. Όποιοι να ψάξεις μες στο πλανήτη, κάπου θα τα βρεις κελμένα. Θα αλλάξω καλλιέργεια, τσιλέσκια θα τσαφίσω, ψατσί που δίνει στα μωρά θα βγω κι εγώ να πλήσω. Πάνηση και σαπαντέχιν θα σε βάλουν στη φυλακή. Και οι χρήστες πρέπει να ξέρουν πως συγκρίνει τη ζωή. Θα θέλουν φαντάσματα, δίχως μυαλό και γνώση, κι όλη μέρα εξαρτημένοι να ψάζουν μόγια δόση. Γιατί βολεύει το σύστημα καβιώσεις να μην μάθει και έγιουν μόδα στα τυφλά όλοι σας να ακολουθάτε. Η μαγιά δεν είναι αυτό. Πνεύκου να ακολουθούμε τη λύση. Όλοι μας πρέπει να ξεσκουθούμε γιουτροχώς για να γυρίσει. Τη δουλειά μας εμείς πηδήσαμε για την αποκρυγές. Τα γιάπνα τι θα κάνετε, θα έρθουν εκλογές.
μην καθουστείς καναπέδες. Νιώσει τη πριν είναι αργά. Σαν που λέγει η παροιμία, με τις πορδές δεν βάψα αυγά. Τα μωρά σας τα αφήκαν ορφανά, χωρίς πατρίδα. Στα σκουτνά πια τα παγαίνουν, δίχως όρομα και ελπίδα. Άγιοι εσείς, πάτε μέσα, έτοιμο είναι το φαγί. Κι όποιοι βγάλει τράγος γάλα, σεις θα δείτε αλλαγή. Ώρα είναι να παγαίνουμε και φωνάζει μας το γραμμένο. Το γράμ σας απαντέχουμε για τρίψιμο μες παπέλι. Ήρθε η ώρα να σας πούμε το αντίο το στερνό. Να γλυκιά βαβάς παρέσμε, ψήνει ώρα σμάς περνώ. Του έτοιμου στήριξετε, όλοι σας εγκρί μεγάλη. Μαζί μας αγαντάρετε να ζεις το καρναβάλι. Όλα τα σας είπαμε, καλά να τα σκεφτείτε, για να μπορέσετε κι εσείς μια μέρα να δείτε. Προβιά να την ζητήσετε σήμερα που μπορείτε. Τα χιάμπε και σαρακουστή και θα την απογευτείτε. Για τον χρόνο. Θέλω να ξεκουράσω και αέρα κοφανάω κάθε φίλια πίσω αυτό.